Οι βασιλιάδες είναι, ξέρεις, άγριοι, τριχωτοί. Θα γίνω φίρμα κι όλοι θα με κρέμουνε ποπό. Θα κάνω πρόβες από τώρα και στο μουγκριτό. Νομίζω, φίλε, πως παραμιλάς. Θέλω να γίνω εγώ βασιλιάς. Έχεις πολλά ψωμιά μπροστά σου, νεαρέ. Αν νομίζεις... Όχι αντιρρήσεις. Μα δεν εννοώ... Θέλω κουβέντα. Ήθελα να πω... Να μην με διατάζεις. Μα δεν κατάλαβες. Να σου πω. Θα κάνω ό,τι θέλω εγώ. Αυτό αποκλείεται. Ελεύθερος θα τριγυρνώ. Νομίζω είναι καλύτερα να δεις πιο καθαρά. Δεν σηκώνω σύμβουλες από μικρά μυαλά. Μια τέτοια μοναρχία εγώ δεν την ακολουθώ. Δεν έχω καμία διάθεση να καταποντιστώ. Αλήθεια τα έχω χάσει τη βελόση.